μεσημέρι, κυρίες και κύριοι. Πάλι εδώ, αλλά προστορινά. Γιατί ουσιαστικά η εκπομπή κάθε μέρα παντού ανήκει στη Νίκη, στην Ευγενία και στην Παντάνασα. Όμως ήρθα σήμερα για να τιμήσω ένα καλεσμένο, ένα παλιό φίλο και που ήθελα να του κάνω την παρουσία του πιο εύκολη εδώ, πιο συμπαθητική, να μπω κι εγώ μαζί του στο πλάνο, ξέροντας περισσότερα πράγματα από όλους τους υπόλοιπους για το ποιος είναι ο Δήμαρχος Μαλεβιζίου. Κυρίες και κύριοι, ο Κώστας Μαμιλάκης. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε. Χαίρομαι πολύ, Γιώργο, που είμαι κοντά σου και κοντά στην ωραία παρέα τη δική σου και ελπίζω να κυλήσει ομαλά η συζήτησή μας και ωραία. Εγώ στο τηλέφωνο σου είπα ότι μην φέρεις χαρτιά σήμερα, γιατί η συζήτηση κυρίως θα περιστραφεί, κυρίως ποιος είναι ο Κώστας ο Μαμουλάκης. Δηλαδή ο κόσμος ξέρει ένα δήμαρχο καλό, ενεργητικό, που έχει κάνει χιλιάδες έργα, που έχει χρήματα, λεφτά. Υπάρχουν και άνθρωποι όμως που λένε, καλά, πίσω από αυτό, από το δήμαρχο, τι κρύβεται, ποιος είναι. Γι' αυτό λοιπόν, εγώ θα παρεμβαίνω που και που, αλλά αφήνω τα κορίτσια να κάνουν τις ερωτήσεις περισσότερες. Κύριε Κώστα, καλώς ήρθατε, ναι. Καλώς ήρθατε στην παρέα μας. Όπως είπε ο κύριος Γιώργος, είστε ένας πολύ δραστήριος άνθρωπος, πολύ δυναμικός, με εμφανή προσφορά στα κοινά τόσα χρόνια. Αλλά 25 χρόνια ασχολούμαι. 25 χρόνια ακριβώς. 25 και χρόνια. Όχι μόνο στο Δήμο Μαλεβιζίου, να το στο πούμε. Στο Δήμο Ηρακλείου έκανα 8 χρόνια και είχα τις μισές αρμοδιότητες συνολικά του Δήμου. Αντιδήμαρχος τεχνικών έργων, αντιδήμαρχος πολεοδομίας, αντιδήμαρχος ενετικών τυχών. Είστε και πολιτικός μηχανικός στο επάγγελμα. Πολιτικός μηχανικός. Για όσους δεν το γνωρίζουν. Έμπειρος χρόνια. Και παίζει και πολύ σημαντικό ρόλο αυτό, γιατί έχετε και την τεχνογνωσία σε όλα. Πιστεύω ότι σε αυτή τη θέση του Δημάρχου και ιδίως σε Δήμους οι οποίοι δεν έχουν λύσει τα προβλήματά τους, τα προβλήματα υποδομής, όπως είναι εδώ στην Κρήτη, στους περισσότερους Δήμους και ιδιαίτερα και στο Δήμο Μαλεβιζίου, η γνώση, η τεχνική γνώση και γενικά η ιστορία γύρω από τα έργα, γύρω από οτιδήποτε, είναι καθοριστική. Και μπορείς να βοηθήσεις και μπορείς να πας μπροστά ή αντίστοιχα να μείνεις πίσω. Εγώ θα ήθελα να εστιάσουμε όμως, όπως είπε ο κύριος Γιώργος, στον άνθρωπο. Έναν άνθρωπο δυναμικό, ο οποίος όμως έχει και οικογένεια, ο οποίος δεν γνωρίζουμε εάν προλαβαίνει πραγματικά να ασχοληθεί με την οικογένειά του, ασχολείστε με το κοινό καλό. Και τελικά εσείς, ο κύριος Κώστας, τι άλλο κάνει? Κοιτάξτε. Ένα δεύτερο χρόνο, αν θα είχατε. Κοιτάξτε. Έχετε δίκιο. Για έναν άνθρωπο ο οποίος θέλει να προσφέρει πραγματικά, όπως είμαι εγώ, που πάω πρώτος στο Δήμο και τελευταίος φεύγω, και το αυτοκίνητό μου είναι παρκαρισμένο από κάτω γιατί το χρειάζομαι κάθε μία ώρα, μισή ώρα να πάω σε κάποιο έργο και δεν θέλω να ψάχνω το αυτοκίνητα του Δήμου και να απασχολώ και οδηγούς κτλ. Είναι δύσκολο, πραγματικά. Είμαι ικανοποιημένος όμως γιατί υπάρχουν όλα αυτά, αλλά υπάρχει και αυτό που σε γεμίζει όταν βλέπεις ότι φτιάνεις πράγματα τα οποία τόσο καιρό ήταν έτσι και βουλόπλεαν. Δυσκολίες, ο κόσμος να μην μπορεί να περπατήσει στους δρόμους, να μην μπορεί να χαρεί τη φύση, το περιβάλλον κτλ. Διότι δεν έχουν γίνει αυτά τα έργα τα οποία χρειάζεται να γίνουν, και όχι μόνο βέβαια τα έργα και διάφορα άλλα. Νιώθεις μια γέμιση. Και μια ικανοποίηση μεγάλη. Μια ικανοποίηση. Ναι. Ναι. Οπότε έχετε θυσιάσει τον δικό σας χρόνο για το καλό όλων. Δεν θέλω να πω ότι είμαι μάρτυρας. Δεν θέλω να πω. Λέω απλά την αλήθεια. Λέω ότι πράγματι θέλει προσφορά. Και είναι προσφορά αυτό το πράγμα το οποίο γίνεται. Εγώ όμως το χαίρομαι. Το χαίρομαι γιατί όταν οι άνθρωποι σε αγαπούν, σου σφίγγουν το χέρι και καταλαβαίνεις ότι το σφίγγουν γιατί μένουν ικανοποιημένοι από την προσφορά σου. Όταν έρχονται στο γραφείο μου και μου ζητούν πράγματα, τώρα ιδιαίτερα αυτή την περίοδο που ήταν τόσο δύσκολη και οικονομικά προβλήματα υπήρχαν και ανεργία στα ύψη και το να μπορέσεις να προσφέρεις κάτι και να φτιάξεις κάποια πράγματα είναι πολύ σημαντικό. Κύριε Μαμουλάκη, κατάγεστε από τον Κρουσόνα. Κατάγομαι από τον Κρουσόνα. Σε ένα πολύ όμορφο ιστορικό χωριό με πολύ φιλόξενους ανθρώπους και αξίζει να πούμε ότι πρέπει να παίρνουμε την παρέα μας να κάνουμε βόλτες σε χωριά και είναι ένα χωριό με πολύ όμορφα μαγαζιά.
Θυμάστε από τα παιδικά σας χρόνια να μας πείτε ιστορίες από εκεί? Κοιτάξτε, εγώ στον Κουρσόνα έζησα μέχρι που τέλειωσα το δημοτικό. Λίγο πριν τελειώσω το δημοτικό. Φύγατε νωρίς. Ναι, έφυγα και ήρθα στο Ηράκλειο. Ναι. Γιατί από τότε είχα στόχο να σπουδάσω. Εκείνα τα χρόνια βέβαια, και μιλάμε για το 60. Δύσκολες εποχές. Δύσκολες εποχές. Και δεν ήμουν αδάκι από καμιά πλούσια οικογένεια. Ο πατέρας μου ήταν ένας γεωργός που είχε ένα κομμάτι γη, το καλλιεργούσε κλπ. Υπήρχαν όμως δυσκολίες, πραγματικά. Και δυσκολίες ακόμα και στο χωριό και να περπατήσεις ακόμα. Ναι. Υπήρχαν τα γνωστά καλδιρίμια, τα οποία υπήρχαν εκεί. Δρόμος δεν υπήρχε. Στο Ηράκλειο ήταν ένας δρόμος 2,5 μέτρα. Γι' αυτό και όταν ξεκίνησε το έργο του δρόμου, που αυτή τη στιγμή ο Κουρσόνας έχει ένα υπέροχο δρόμο. Ναι, ναι, ναι. Η δημοπράτησή του, και ήμουν τυχερός που μπόρεσα και συνεισέφερα σε αυτό και τελείωσε και τώρα τον χαιρόμαστε, υπήρχαν όλες αυτές τις δυσκολίες. Συν τις οικονομικές δυσκολίες που υπήρχαν, από τότε βέβαια υπήρχαν. Έχει όμως καλούς ανθρώπους ο Κουρσόνας. Έχει φιλόξενους. Έχει φιλόξενους, ντόμπρους, ειλικρινείς. Αυθεντικούς. Αυθεντικούς. Ναι. Αυθεντικούς. Κύριε Μαμουλάκη, όπως είπατε, εκείνη την εποχή υπήρχαν πολλές δυσκολίες που δεν ήταν και το πιο σύνηθες να σπουδάζει κανείς. Οπότε, ναι, εσείς, αφού είπατε ότι είχατε στόχο να σπουδάσετε, ήσταν καλός μαθητής, το θέλατε, είχατε επιλέξει την επιστήμη αυτή. Ακούστε, εγώ λοιπόν ήρθα στο Ηράκλειο, σας είπα, κάποια περίοδο και πέρασα, γιατί τότε δίναμε εξετάσεις και να πάμε στο γυμνάσιο. Δίναμε εξετάσεις τότε. Μπήκα στο πρώτο γυμνάσιο, το Καπετανάκιο. Ήμουνα πολύ νωρίς συνειδητοποιημένος, νέος μεν, αλλά συνειδητοποιημένος, είχα κατάλαβα κατευθείαν το πρόβλημα της ζωής ποιο είναι και είχα στόχους. Έτσι λοιπόν στο πρώτο γυμνάσιο, το Καπετανάκιο, που ήταν πάρα πολύ καλό εκείνη την περίοδο, εγώ θέλετε να πείτε ότι είχα έφεση, θέλετε να πείτε ότι δεν ξέρω πώς είναι, πάντως κατάφερα και ήμουν ο καλύτερος μαθητής του γυμνασίου. Θέληση. Είχατε θέληση. Τέλειωσα και πρόσφατα μου φέρανε μια φωτογραφία που τη βρήκαν, άχρωμη φωτογραφία, γιατί είναι 52 τόσο χρονών, φωτογραφία από το μοναστηράκι. Μου τη βρήκαν και μου την έφεραν και την έχω στο γραφείο μου, όπου ήμουν σημειοφόρος, κρατούσα τη σημαία. Μου άρεσαν πάρα πολύ τα μαθηματικά, είχα κλείσει προς την θετική κατεύθυνση, φυσική, χημεία κτλ. Και χημεία σπουδάζει, κυρία. Ναι, μπράβο, συγχαρητήρια. Η ουσία της ζωής, η χημεία ακριβώς, και η βιολογία. Λοιπόν, είχα αυτή την έφεση στα μαθηματικά, έπαιρνα βραβεία στη μαθηματική εταιρεία κλπ. Ο αδελφός μου, ο μεγαλύτερος μου αδελφός, ο οποίος ναυτικός είχε σπουδάσει στις ναυτικών, όχι δοκίμων, εμπορικό ναυτικό. Εμποροπλιάρχων λέγανε τότε. Εμποροπλιάρχων, ακριβώς. Εγώ δεν ήξερα καν τις σχολές, ποιες σχολές ήταν κτλ. Ήξερα μόνο το Πολυτεχνείο και το Πανεπιστήμιο, κάποιες σχολές. Μου λέει, Κώστα, υπάρχει μια σχολή που τη λένε ΣΜΑ, Σχολή Μηχανικών Αεροπορίας. Είναι στη σχολή Ικάρων στο Τατόι, τμήμα μηχανικών. Και η Ικάρη είναι η υπτάμενη. Εκεί είναι δύσκολο βέβαια να μπεις, πολύ δύσκολο μου λέει, αλλά άμα τα καταφέρεις όμως, σπουδάζεις χωρίς να πληρώσεις μία δραχμή, τίποτα. Πηγαίνεις μετά, σε σπρώχνει το κράτος και πας στην Αμερική, στο Πολυτεχνείο τελειώνεις αν θέλεις και από εκεί, όλα αυτά. Έτσι ξεκίνησε. Έτσι ξεκίνησε. Και τελείωσα Ιούνιο και Ιούλιο δίνανε εξετάσεις. Γιώργο, τα κατάφερες όμως και πήγες από τους πρώτους ή πρώτος. Πρώτος. 2.520 έδωσαν εξετάσεις, πήρε 12 στη σχολή. Και ήμουν πρώτος. Ναι. Και μου κρέμασαν το ξυφάκι εδώ, τα αστέρια εδώ και τα γαλόνια με τη στολή. Και κατέβηκα στο Ηράκλειο μετά τις εξετάσεις. Με τη στολή γνώρισες τη γυναίκα σου? Με τη στολή. Αυτά και άλλο ένα που θα σου το πω μετά. Άλλο ένα τα οποία την κάνανε να με αγαπήσει και να πέσει η γυναίκα μου. Η οποία σπούδαζε τελικά γιατρός μετά που πέρασε αυτή η ιατρική. Ήταν μια μικροβιολόγος. Μικροβιολόγος είναι η γυναίκα, σωστά. Πέρασα λοιπόν εκεί, όμως εγώ δεν μου άρεσε να γίνω στρατιωτικός βλέποντας μέσα τι ακριβώς γινόταν. Ήταν δύο χαρακτηριστικά περιστατικά
τα οποία με έκαναν να πω δεν θα συνεχίσω. Α, δεν θα πει στο στρατό, ναι. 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 Κάποια άλλη ώρα να έχουμε. Να τα πούμε εκτός, έξω από τις κάμερες. Έξω από τις κάμερες. Ναι. Έφυγα όμως. Δεν ήθελα να με αφήσουν να φύγω. Ήταν μεγάλη προσβολή για τη ΣΜΑ εκείνη την εποχή, η σχολή, να φύγει ο αρχηγός. Να φύγει ο αρχηγός. Όλοι πέσανε πάνω μου, μέχρι το στρατηγό που ήταν εκεί. Τι θα πας και πού θα βγεις έξω που είναι ζούγκλα και ξέρουμε ότι είσαι φτωχό παιδί και πώς θα σπουδάσεις κλπ. Λέω, δεν μπορώ να αφήσω τον εαυτό μου να μια ζωή να είμαι εδώ. Και πάω στο επόμενο βήμα. Και πάω στο επόμενο βήμα που γύρισα, κατέβηκα κάτω στο Ηράκλειο. Έφυγα τελικά 6 Αυγούστου και 10 Σεπτεμβρίου αρχίζαν οι εξετάσεις. Και μάλιστα ήταν οι εξετάσεις που ίσχυσαν για μία φορά στην Ελλάδα, το Ακαδημαϊκό του Παπανδρέου το λεγόμενο, όπου δίναμε εξετάσεις για όλα τα μαθήματα όλων των τάξεων. Μάλιστα. Αφού όταν κατέβηκα μέσα σε ένα μήνα, έβαλα δίπλα μου 6 ιστορίες, 6 γεωγραφίες, θρησκευτικά, ανθρωπολογία, χωρίς τα μαθηματικά και φυσική, χημεία κτλ. Τα οποία δεν τα έβαλα γιατί τα ήξερα. και δεν τα χωρούσε και το τραπέζι να τα βάλω. Λοιπόν, και έδωσα αυτές τις εξετάσεις, αλλά έπρεπε να πάρω υποτροφία. Πώς θα σπούδαζα? Χωρίς χρήματα δηλαδή. Χωρίς χρήματα. Δεν υπήρχαν. Δεν είχε δυνατότητα ο πατέρα μου αυτό. Πραγματικά τα κατάφερα και πήρα υποτροφία. Είχα μπει από τους πρώτους, την οποία βέβαια και συνέχισα. Μέσα εξελίχθηκα. Τέλειωσα πρώτος το Μετσόβιο. Έπαιρνα 1.200 δραχμές το 64 το μήνα. Αυτή ήταν η αμοιβή των υποτρόφων. Ναι. Συγχρόνως υπήρχε η κριτική εστία από τότε, η οποία στον πρώτο κριτικό σπουδαστή έδινε 900 δραχμές το μήνα. Ήσταν και εκεί πρώτος. Και εκεί πρώτος, άρα 2.700 από τις δύο υποτροφίες. Έκανα και φροντιστήριο σε κάποιες κοπέλες και συναδέλφους μου, οι οποίοι δεν ήταν. Και έπαιρνα 1,5 χιλιάρικο και έτσι έπαιρνα συνολικά 3.600. Όταν Γιώργο, ο γιατρός, επειδή η γυναίκα μου ήταν γιατρός και ήξερα, ο πρωτοδιοριζόμενος έπαιρνε 600 δραχμές. Μάλιστα. Δηλαδή, εγώ έπαιρνα 6 μισθούς γιατρών, όντας φοιτητής. Όλα τα χρυσαφικά της γυναίκας μου, όλα αυτά, τότε τις τα πήρα. Λέει, αφήσαμε το σχολείο και δεν μου ξαναπήρες τίποτα. Να πάμε λίγο πιο κάτω, γιατί... Λίγο πιο κάτω. Επειδή όλο αυτό μας περιγράφει, ουσιαστικά, είναι... μία επιτυχία από τα πρώτα βήματα. Ναι. Κάνατε τα πρώτα βήματά σας στη σχολή εμποροπλοιάρχων, τέλος πάντων. Είχατε μία σταθερή επιτυχία σε όλα αυτά τα πρώτα βήματα της ζωής σας. Άρα, κάποιο μυστικό θα υπάρχει και στην επιτυχημένη θητεία τόσων χρόνων. Εκτός του ενός, ότι πίσω από ένα επιτυχημένο άντρα βρίσκεται μια γυναίκα. Καλά, προφανώς. Μια γυναίκα. Εκτός από αυτό υπάρχει. Πάρα πολύ σημαντικό. Ναι, αλλά εγώ θέλω να ξέρω και τι άλλο μυστικό υπάρχει. Για να είστε τόσα χρόνια δήμαρχος σε ένα δύσκολο Δήμο, όπως ο Δήμος Μαλεβιζίου. Δεν ξέρω αν υπάρχει. Αυτό που μου λέει ο κόσμος είναι ότι έχω ένα χαρακτήρα προσινή, ήπιο, μιλάω, σέβομαι τον κόσμο. Αυτό είναι. Και είμαι και καλό στη δουλειά μου. Η ομάδα που έχει. Αυτό που θέλει να πει η Νίκη είναι ότι αυτό το μυστικό θα μπορούσαμε εμείς να το χρησιμοποιήσουμε σαν συμβουλή. Ποια θα ήταν η δική σας συμβουλή για να ακολουθήσουμε κι εμείς το όνειρό μας? Να πετύχουμε σε αυτό. Εσύ το πήγες εκεί που θέλει. Ναι, εγώ το πάω εκεί. Να έχεις όνειρα και να δουλεύεις για αυτά. Ακριβώς. Να δουλεύεις. Να πιστεύεις ότι τίποτα δεν είναι ακατόρθωτο για κάποιον άνθρωπο που δουλεύει και πιστεύει στον εαυτό του. Ακριβώς. Μαζί το είπαμε. Λοιπόν, εγώ τώρα να πάω λίγο, γιατί ο χρόνος θα περάσει και δεν θα φτάσουμε στα τελευταία χρόνια. Ναι. Να πω το εξής. Εγώ κάποια στιγμή με την Ηράκλειο πρωτοβουλία που τα κορίτσια δεν γνωρίζουν τι προσφέραμε τότε, μπήκαμε στα δημοτικά πράγματα και σε λίγο καιρό... Δεν είχα ασχοληθεί, Γιώργο. Ποτέ. Η πρώτη φορά ήταν και σε εσένα τότε. Η πρώτη φορά. Εγώ συνάντησα τον Μανώλη τον Βασιλάκη, τον υποψήφιο δήμαρχο τώρα, στο δρόμο. Είχαμε μια σχέση, τον γνώριζα και μου λέει: Κώστα, σκέφτομαι να ξεκινήσουμε μια προσπάθεια να φτιάξουμε το Ηράκλειο. Να προσπαθήσουμε να φτιάξουμε το Ηράκλειο. Αν θέλεις, έλα μαζί μου να πάμε παρέα. Έτσι μαζεύτηκε αυτή η παρέα. Έτσι μαζεύτηκε η παρέα στο τον 11 στο υπόγειο του λαού, του λατό. Του λατό, εκεί. Παιδιά, να σας πω και κάτι άλλο τώρα. Και εγώ ήμουν ο 11ος. Ήτανε ο Γιώργος μαζί μας. Θα ρωτήσω τώρα που το λέγατε. Από τότε.
Σαν κρυφό σχολείο κάναμε συνεδριάσει κάτω στο ξενοδοχείο Λατό του Καραταράκη. Πήραμε την απόφαση να κατέβουμε στο Δήμο. Πήγαμε καλά, βγήκαν τρεις. Ναι, παιδιά, έπρεπε να δεις όμως ένα ενθουσιασμό που είχαμε. Γίναμε στους δρόμους, μοιράζαμε κασέτες, τραγουδάγαμε στις δημοτικές σχολείες. Όχι άλλες εποχές, μακάρι να το κάνανε και τώρα. Δεν το βλέπουμε. Δεν είχαμε κανένα κόμμα να μας πατρονάρει ή να μας βοηθάει. Είχατε απλά την όρεξη. Ναι, είχαμε την όρεξη. Και πήγε χωρίς οργανισμό, χωρίς τίποτα, πήγαμε 15% τόσο. 15%. Όταν ο Βούγιας στη Θεσσαλονίκη είχε πάρει 12 τόσο και είχε γίνει. Ναι, ανεξάρτητο συνδυασμό. Ανεξάρτητο, καμία σχέση με κόμματα. Εμείς λέγαμε, η αρχή μας ήταν ότι τα σκουπίδια μυρίζουν το ίδιο για τον Νεοδημοκράτη, για τον Αριστερό, για τον Πασοκατζή. Αν μπες μέσα στη λακκούβα, καραμπινάτος δεξιός να είσαι ή αυτός, θα σπάσεις το λάστιχο. Ή αριστερός, θα σπάσεις το λάστιχο. Ναι. Μετά και είχε μεγάλη πέραση, ναι. Η προσπάθειά μας, συνεχίσαμε. Βγήκανε πολλοί άνθρωποι από αυτή τη διαδικασία. Μπήκαν κι άλλοι. Εσύ, προσωπικά, σε εσένα προσωπικά ωφέλησε πάρα πολύ, γιατί άρχισες να μαθαίνεις τα πράγματα πώς είναι. Ναι. Και έφτασε η στιγμή που με τον Κουράκη, τότε που συνεργαστήκαμε, έγινες αντιδήμαρχος. Εκεί άλλαξε το Ηράκλειο. Πολλοί το πιστώνουν κατ' οίμιση σε εσένα. Ναι, ότι άλλαξε το Ηράκλειο. Ξεκίνησαμε τα Ολυμπιακά έργα, τα οποία έπρεπε να τελειώσουν μέσα σε ένα χρόνο, Γιώργο. Πολλά στην Πάτρα, ας πούμε, και αλλού μείνανε ημιτελή, στη μέση μείνανε. Για πια. Καταφέραμε και τα τελειώσαμε όλα. Ανισόπεδες, γέφυρες, πεταλοειδή, κνωσού. Το παραλιακό μέτωπο. Παραλιακό μέτωπο, το Ηράκλειο. Καράβολα που δεν το θυμούνται τα παιδιά καθόλου. Καράβολα κτλ. Το στάδιο, την κνωσού. Το στάδιο, κνωσού, σώ κτλ. Άλλαξε το Ηράκλειο, χόψη. Ναι. Και είχε πάρει όλη την ευθύνη επάνω σου. Ναι, εγώ είχα φτιάξει μια επιτροπή. Το είπα στον Κουράκη, θέλω ανθρώπους, θέλω το διοικητή της τροχέας, καταρχήν. Να μπορώ, θέλω από την αρχαιολογία ένα να είναι δίπλα μας, να λύνουμε γρήγορα τα προβλήματα. Έφτιαξα μια ομάδα και τρέξαμε γρήγορα. Ήταν βέβαια και ο νόμος που είχε μπει με τα Ολυμπιακά έργα που βοηθούσε στις απαλωτριώσεις και όλα αυτά. Και καταφέραμε και τελειώσαμε όλα τα έργα και το Ηράκλειο άλλαξε όψη. Πραγματικά άλλαξε όψη. Αυτό που γνωρίζετε τώρα, δεν το θυμάστε το Ηράκλειο παλιά. Ένα τουρκοχώρι. Ένα τουρκοχώρι. Ήταν μια πόλη που είχε στραμμένη την πλάτη του προς τη θάλασσα. Αυτό είναι το βασικό. Αντί να είναι μπροστά και να βλέπουμε την παραλία που βλέπουμε τώρα, τότε είμαστε γυρισμένοι και βλέπαμε έτσι ακριβώς. Να σας πω ένα περιστατικό έτσι, γιατί μια και έχουμε τέτοια ατμόσφαιρα. Πολλές φορές για να πείσει κάποιον στη λεωφόρο Κνωσού, κάποιος δεν είχε απαλωτριωθεί το χωράφι του. Δεν είχε απαραίτητο. Και είχε μείνει μόνο αυτό το κομμάτι για να ανοίξει τότε και την Κουνοσού. Η Κουνοσού, παιδιά, ήταν ένα μονόδρομο που είχε ευκαλύπτου δεξιά-αριστερά, με λακκούβα και κακό. Τα σπίτια ήταν το ένα με στο άλλο έξω. 7,5 μέτρα ήταν το πλάτο τη, το πολύ. Δεν μπορείτε να φανταστείτε, δηλαδή, αυτό το πράγμα που βλέπετε σήμερα, πώ ήταν τότε. Και δεν θέλω να είμαι γύρω συνήγορο, αλλά θυμάμαι μια εποχή ότι πήγε σε κάποιον για να τον πείσει να το απαλωτριώσουν το χωράφι του χωρί να έχει πληρωθεί. Και του λέει, εγώ θα στα δώσω. Και τον εμπιστεύτηκε. Και τον εμπιστεύτηκε και προχώρησε. Θα μπορούσε να κάνει προσφυγές. Ένα τριόροφο. Τριόροφο. Θα μπορούσε να κάνει προσφυγές και να πάει 3 χρόνια αυτή η ιστορία. Ναι. Άρα ο Κώστας Μαμουλάκης έχει ένα τεράστιο προσώπημα πέρα από την εργατικότητα ή οτιδήποτε. Την πειθώ. Τον πιστεύουν οι συνεργάτες και ο κόσμος του. Έχει αυτό το κάτι παραπάνω που δεν το έχουν όλοι οι άνθρωποι. Να σε πείσουν ότι εγώ. Με το λόγο τιμής να γίνει δουλειά. Γιατί αυτό δεν έκανε με το δρόμο του Κουρσόνα. Ο δρόμος του Κουρσόνα. Ναι, περνούσε πολλά από. 36 εκατομμύρια έργο. Εγώ διαστάθηκα ότι αν δεν γινόταν τότε, δεν θα γινόταν ποτέ. Λες και ήξερα ότι έρχεται η κρίση. Είχαν βγει αυτά τα χρήματα λοιπόν, αλλά δεν είχαν γίνει απαλωτριώσεις και δεν ήθελαν τότε αυτοί να το δημοπρατήσουν. Γιατί. Χωρίς απαλωτριώσεις. Είπα. Να γίνει το έργο, να ξεκινήσει το έργο, να δημοπρατηθεί το έργο και εγώ αναλαμβάνω το θέμα των απαλωτριώσεων. Όχι φυσικά να τα πληρώσω, δεν υπήρχαν τα λεφτά, ούτε για αστείο. Αλλά είπα ένα-ένα στους κουρσανιώτες, όλους. Αυτοί οι οποίοι είχαν περιουσίες, 180 τόσο τον αριθμό. Ένας-ένας πέρασε από το γραφείο μου. Θέλετε να γίνει ο δρόμος. Κάντε αυτό που σας λέω και μη φοβάστε ότι θα χάσετε τα λεφτά σας. Αφήστε, δώστε μας χρόνο μόνο να μπει ο εργολάβος μέσα. Να ξεκινήσει το έργο, να προχωρήσει και εντωμεταξύ οι διαδικασίες οι άλλες θα γίνουν. Υπέγραψαν όλοι μπροστά μου, πήρα τις υπογραφές και πήγα στην περιφέρεια και είπα: Παιδιά, εδώ είναι οι υπογραφές.
ο εργολάβος θα μπει μέσα. Αν, έχετε μέσα... Πάει στο, αν δεν έχετε πάει στον Κρουσόνα, θα δείτε ένα υπέροχο δρόμο. Την περασμένη Κυριακή που πήγα πάλι τον Καμάρωνα. Ένα υπέροχο δρόμο αυτή. Ήταν πολύ δύσκολη. Λεπτά είναι από το γάζι. Ήταν πολύ δύσκολη η διαδρομή. Παλιά δεν είχα πάει. Δεν έχω μετροσύγκριση, αλλά τώρα ναι. Πολύ δύσκολη η διαδρομή. Τώρα, βέβαια, τα τελευταία λεπτά θα τα χρησιμοποιήσουμε να ρωτήσουμε και το τώρα. Αυτό ήθελα να πω. Και το όχι μόνο το τώρα, και το αύριο. Γιατί για τρίτη διεκδικεί, για τρίτη φορά τη Δημαρχία στο Δήμο Γαζίου. Ένα Δήμο με πόσα χωριά. 46. Και με, χωριά πόσα, 20. Και πόσα μικρά. Άλλα 26, 46 λογικά. Τι έκταση έχει περίπου. 300.000 στρέμματα. Στρέμματα, ναι. 300.000 στρέμματα. Και ο γενικός πληθυσμός. 32.000. Άρα είναι όμως, Γιώργο, ο ταχύτερα αναπτυσσόμενος Δήμος στην Ελλάδα. Ναι. Προσέξτε. Ο πληθυσμός την προηγούμενη φορά ήταν 20.000. Τώρα είναι 32. Α, γεννούν οι άνθρωποι εκεί πέρα. Άρα οικονομάνε κάτι. Δεν είναι αυτό. Δεν είναι προϊόν γονιμότητας των μαλαιδιζιωτών. Δεν είναι αυτό. Είναι η θέση του Δήμου μας που είναι εν επαφή με το Ηράκλειο. Το οποίο Ηράκλειο έχει από βορρά τη θάλασσα. Από δυτικά έχει το αεροδρόμιο, από νότο έχει την Γνωσού και η μοναδική ανάπτυξη μπορεί να έρχει από εμάς. Ναι. Είναι γάζι. Και με αποτέλεσμα ο κόσμος να έρχεται προς τα εκεί, να πάει στα Καλέσσα, να πάει στη Ροδιά, να πάει στο γάζι που είναι, ας πούμε. Κύριε Μαμουλάκη. Παιδιά, τελευταία η δικιά μου παρεμβολή. Είναι δύσκολος Δήμος, γιατί έχει παραθαλάσσιες περιοχές και ορεινές περιοχές. Ναι. Έχει και βουνό και παιδιά και θάλασσα. Και γεωργικές. Άρα θα πρέπει δηλαδή ο Δήμαρχος να κοιτάξει. Δεν είναι ένα flat πράγμα να το κοιτάξει. Έχει την παραλία που αρχίζει από το Παγκρίτιο και πάει μέχρι το Φόδελε. Όλη αυτή η παραλία είναι στο Δήμο μας. Άρα θα πρέπει να έχετε και έσοδα από τα τουριστικά. Έχουμε. Έχουν γίνει και κάποια έργα τα τελευταία χρόνια όμως, έτσι κι αλλιώς που έχουν βοηθήσει πολύ. Και πάνω σε αυτό ήθελα να σταθώ εγώ. Έχουν γίνει κάποια έργα, που όμως κάποια έχουν μείνει και στη μέση. Λοιπόν, κοιτάξτε να δείτε. Το μεγάλο πρόβλημα είναι η περιοχή της Αγίας Πελαγίας. Η πανέμορφη αυτή η περιοχή. Από τις αγαπημένες μου. Ναι, η πανέμορφη περιοχή αυτή. Και επιλογή τόσο τουριστών κάθε χρόνο. Όταν λοιπόν εξελέγει δήμαρχος και πήγα να δω και από κοντά την κατάσταση έτσι, πέρασαν 2 μήνες να κοιμηθώ, Γιώργο. 2 μήνες. Γιατί διαπίστωσα ότι δεν υπήρχαν βιολογικοί καθαρισμοί, το υπέδαφος είναι αμμώδες και υπήρχαν προβλήματα. Ο βιολογικός δεν υπήρχε, γιατί δεν υπήρχαν ούτε οριοθετήσεις των ρεμάτων, ούτε γενικά πολεοδομικά σχέδια κτλ. Και ξεκίνησα ένα αγώνα από τότε, τα κατάφερα. Πέρσι το καλοκαίρι όμως που πήγα να κάνω μπάνιο στη Λιγαριά, μου λέγανε σκάβω Μαμουλάκης. Σκάβω Μαμουλάκης, βρίζω το Μαμουλάκη. Λέω δεν μπορώ. Έκανε το βιολογικό. Τώρα 10 τσάπες δουλεύουν τώρα εκεί. Αρχίσαμε από το ΜΑΔΕ. Από το ΜΑΔΕ. Ναι, με κατακλητικά αντλιοστάσια. Ναι. Πάμε Λιγαριά, από Λιγαριά πάμε Αγία Πελαγία, από Αγία Πελαγία πάμε Μονοναύτη κτλ. 17 εκατομμύρια ένα έργο χρηματοδοτούμενο. Πολύ ωραίο και συγχρόνως, αυτό είναι το σημαντικό, λύνουμε το πρόβλημα των αντιπλημμυρικών έργων. Α, γιατί βέβαια. Αν θυμάστε. Το γάζι πλημμύριζε. Αγία Πελαγία. Αγία Πελαγία που πήρε 30 αυτοκίνητα και τα πήγε στη θάλασσα. Ήταν. Αυτή τη στιγμή εκεί γίνεται. Δόθηκε μια λύση που σε αυτό βοήθησα και σαν μηχανικός, γιατί πήγα στο Υπουργείο και συνεργάστηκα με τους μηχανικούς και βρήκαμε λύση η οποία εφαρμόζεται τώρα παντού. Με μια υπογραφή, να υπογραφεί η οριοθέτηση και η θεσμοθέτηση. Και αυτό και έγινε. Και αυτή τη στιγμή κατασκευάζεται αυτό το έργο. Δίπλα βέβαια, εκεί που είναι το μεγάλο πάρκινγκ, ανακαλύψαμε το νεκροταφείο της Αρχαίας Απολωνίας. Ναι. 180 τάφους βρήκαμε. Τώρα ζήτησα από την αρχαιολογία ένα κομμάτι του νεκροταφείου να παραμείνει, να το σκεπάσουμε με κρύσταλλο, να αναδείξουμε όλα αυτά τα πράγματα. Όπως τα οποία έγινε και εδώ στο Ηράκλειο. Σε πάρα πολλά σημεία. Οπότε, για να μιλήσουμε πιο συγκεκριμένα, ο συνολικός αριθμός των έργων που έχετε αναλάβει, ποιος είναι μέχρι σήμερα? Ξεπερνάμε τα 1500 έργα. Πάρα πολλά έργα. Και πόσα χρήματα διαδίδεται γι' αυτό?
Πολλά, αλλά τα περισσότερα, το 90% πάρθηκαν από προγράμματα. Ευρωπαϊκά προγράμματα. Ευρωπαϊκά προγράμματα. Αυτό είναι και το μυστικό του συστήματός μας εδώ όπως είμαστε. Εγώ τι κάνω. Φτιάχνω μελέτες με τους μηχανικούς μου, τους λίγους που έχουμε, ή θα σας πω και ένα που έκανα τώρα χθες, θα το πήρατε με μια πώς θα δουλέψω από τώρα και πέρα, γιατί υπάρχουν τα προβλήματα. Και έχω έτοιμα έργα, μόλις βγει ένα πρόγραμμα, ό,τι και να είναι, τρέχω κατευθείαν να καπαρώσω το ποσό αυτό. Προχθές πήραμε και κάναμε και συνέντευξη τύπου και από εσάς ήρθε η κυρία Μαχάκη και πήρε. Κάναμε, δώσαμε μια συνέντευξη τύπου και πήραμε 6.200.000 και κατασκευάζουμε το 1/3 της αντιπλημμυρικής προστασίας του Γαζίου, για το οποίο έχουμε παλέψει πάρα πολύ. Μέχρι και στον ίδιο τον Τσίπρα είχαμε δώσει τη μελέτη και του είπαμε αυτό είναι ένα έργο που δεν ξέρω αν θα πνιγούν άνθρωποι όταν γίνει, επειδή δεν έχει πολύ μεγάλες καταρακτώδεις διαδρομές στο νερό στο Γάζι, είναι flat. Όμως τα λεφτά τα οποία θα χρειαστεί το ελληνικό δημόσιο να πληρώσει και να αποζημιώσει μαγαζιά και σπίτια με μια άφηση, δεν φτάνει ο προϋπολογισμός της Ελλάδος. Πήραμε λοιπόν τα 6.200.000 και ξεκινάμε τώρα εκεί. Για τις μελέτες, μια και σας είπα. Το ΤΕΗ Κρήτης έχει μια ομάδα μηχανικών οι οποίοι μπορούν να μελετούν υπεύθυνα και σωστά και να κάνουν μελέτες. Με επικεφαλή στον Μπρίτανη, τον κύριο Κατσαράκη. Υπογράψαμε λοιπόν προγραμματική σύμβαση και ξεκινούν να μας φτιάχνουν σχολεία, να μας φτιάχνουν πλατείες, να μας φτιάχνουν διάφορα τέτοια πράγματα. Επειδή ο χρόνος είναι πάρα πολύ λίγος, ναι. Ακόμα ήθελα το εξής. Μου έκανε εντύπωση που ακούω ότι ενώ όλοι αυξάνουν την τιμή του νερού, ο Μαμουλάης την κατέβασε. Πρώτον. Και δεύτερον, στα 2 ή 2 λεπτά, 3 που μας περιμένουν, γιατί να σε ξαναψηφίσουν. Έτσι, σύντομα, γιατί δεν έχουν παραπάνω από 3 λεπτά ακόμα. Λοιπόν, κάναμε πρόσφατα μια μείωση 20% στην τιμή του νερού. Αυτό είναι πολύ μεγάλο ποσοστό, είναι των 5ων στην ουσία. Γιατί όμως, γιατί έχουμε κάνει το δεύτερο εργοστάσιο αφαλάτωσης, 2 εργοστάσια αφαλάτωσης έχουμε, λύσαμε το πρόβλημα της λειψιδερίας καταρχήν, ποτέ κανένας δεν... Ναι, από τον Αλμύρο. Από τον Αλμύρο. Έχουμε βάλει ένα σύστημα τηλεελέγχου, τηλεχειρισμού, όπου ελέγχουμε πλήρως όλα τα δίκτυα, τα πάντα μέσα από τη ΔΕΙΑΜ, παρακολουθούμε σε οθόνες και τα λοιπά, αμέσως αν έχουμε μία διαρροή και πού την έχουμε. Και δεύτερον, πήραμε 13.000 έξυπνα υδρόμετρα, έτσι λέγονται αυτά, γιατί είναι έξυπνα πραγματικά. Μόλις χαλάσει κάτι ή έχουμε απώλειες ή έχουμε οτιδήποτε, τα σώζουμε. Αυτά τα τρία πράγματα μας δίνουν τη δυνατότητα, χωρίς να χάνουμε τίποτα, να κερδίζουμε από το νερό. Και έτσι μας δίνει τη δυνατότητα να δώσουμε στους δημότες μας αυτή την άνεση. Και τώρα στην άλλη ερώτηση, γιατί περνάει ο χρόνος. Γιατί να σε ξαναψηφίσουν οι Μαλεβιζιώτες. Υπάρχουν ακόμα πάρα πολλά να γίνουν. Είναι προγραμματισμένα και θα προχωρήσουν. Εκεί που καθυστερούμε, όχι γιατί εμείς φταίμε, τα προχωρούμε, είναι τα σχέδια πόλεως. Τα σχέδια πόλεως, όπου η κυβέρνηση είχε κάνει ένα λάθος και το είχα πει στον κύριο Τσιρόνι όταν είχε έρθει εδώ ο Υπουργός Περιβάλλοντος, μάζευε στο Πράσινο Ταμείο, που σκοπό έχει να παίρνει χρήματα και να τα δίνει στους Δήμους να κάνουν μελέτες, και τα είχαν αφήσει εκεί 2 δισεκατομμύρια. Και ήρθε η Τρόικα, ο Χαρότα και τα πήρε όπως ήταν. Πακέτο. Λοιπόν, τώρα λοιπόν ζητάμε. Πρέπει λοιπόν να τελειώσεις κάποια πράγματα. Πρέπει να τελειώσουμε κάποια πράγματα. Ναι. Πολλά τα έχουμε αρχίσει και τελειώνει. Τώρα χτίζουμε ένα εξαιρετικό σχολείο, πανέμορφο, βιοκλιματικό κλπ. Μεγάλο. Όπως τελειώσαμε και ένα λύκειο εξαιρετικό. Ναι. Δεν ξέρω αν τα παιδιά το έχετε δει. Έχουμε λοιπόν στα σχολεία. Ένα έλλειμμα το οποίο διευρύνεται διαρκώς αν δεν τα παρακολουθούμε να τα αυξάνουμε. Εμπλουτίζει συνεχώς τη βιβλιοθήκη. Δεν λες τίποτα. Και την έχει κάνει πάνω. Έχουμε μια βιβλιοθήκη που έχουμε ήδη 30.000 τόνους
30.000. Για τον πολιτισμό, τόμους. Δηλαδή, για την νεολαία τι θα κάνεις, θα ρωτήσουν. Για την νεολαία τι κάνεις. Μισό λεπτό. Έχουμε κάνει μία πινακοθήκη, καταπληκτική Γιώργο. Σας συνιστώ να πάτε να τη δείτε. Να πάτε να τη δείτε. Δύο στρέμματα είναι, πολύ μεγάλη. Με μια δωρεά που είχαμε πάρει από τον Πότη το Θαλασσινό, 250 πίνακες. Τώρα κάνουμε εκθέσεις και μάλιστα το Πάσχα θα κάνουμε μια έκθεση με πολύ ψηλούς ζωγράφους, με μεγάλο επίπεδο, όπως είναι ο Τσαρούχης, ο Εγκονόπουλος και τέτοιοι. Έχετε και την πατρότητα του Θεοτοκόπουλου. Έχουμε την πατρότητα του Θεοτοκόπουλου. Αμφισβητούμενη μένει, αλλά εντάξει την έχετε. Την έχουμε. Η παράδοση είναι καλύτερη ακόμα και από τα πιστοποιητικά. Οπότε αυτό είναι το όραμά σας, να συνεχίσετε αυτό που έχετε ξεκινήσει. Να το τελειώσετε. Το όραμά μας είναι αυτό και να διατηρήσουμε τις διαδρομές, τις πολιτιστικές τις οποίες έχουμε κάνει. Πολλές, γιατί έχουμε πολλά θεματικά μουσεία κάνει πρόσφατα. Παρουσιάσαμε ένα μουσείο στο Καμάρι. Ίνου και Αμπέλου θεματικά. Το ίδιο έχουμε στο Σάρχο, θα κάνουμε τις επόμενες μέρες. Το ίδιο στη Μονή επίσης. Και διαδρομές περιπατητικές να πηγαίνει ο κόσμος να τα επισκέπτεται. Κύριε Μαμουλάκη, θα βάλω εγώ μια τελεία γιατί πρέπει να πάμε σε διαφημίσεις. Εμείς θα σας ευχηθούμε το καλύτερο. Αυτά θα τα πούμε μεθαύριο μαζί. Ναι. Σε άλλη εκπομπή οι δυο μας. Πρέπει να τα πούμε. Να τα πούμε είναι όλα πάρα πολλά. Αυτά τα 1500 έργα που σας είπα. Ναι. Πρέπει να αναφερθούν. Πρέπει να αναφερθούν. Πάντως, κορίτσια, νομίζω πρέπει. Ότι όποιος δεν τον γνώριζε τον Κώστα Μαμουλάκη θα πήρε μια ιδέα. Σας έτσι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή συνέχεια και καλή παρουσία σας. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Γιώργο, εσένα ιδιαίτερα. Σε ευχαριστώ. Χαρά μας και τιμή μας να σε έχουμε φίλο μας. Και εγώ είμαι ευχαριστημένος πάρα πολύ. Με τη φιλία σου και εγώ ελπίζω. Και η Δημότος, από ό,τι βλέπουμε, είναι πάρα πολύ ευχαριστημένη μαζί σου. Να είστε καλά και να έχετε αντοχές να συνεχίζετε. Σας ευχαριστούμε. Πάμε σε διαφημίσεις. Επιστρέψαμε. Ναι, Νίκη μου. Έχουμε στην παρέα μας τον κύριο Λευτέρη Μιχελάκη. Καλώς ήρθατε, κύριε Λευτέρη. Καλώς σας βρήκα. Χαρά μου. Τρεις κοπέλες. Τι άλλο θέλω. Βέβαια. Γενικός Γραμματέας, λοιπόν, του Πανελλήνιου Συλλόγου Εκπαιδευτών Οδήγησης. Ναι. Έχουμε ένα μεγάλο πρόβλημα στις μέρες μας. Δυο μήνες, τρεις μήνες. Έξι μήνες. Βγαίνουμε στον έκτο. Περνάει ο καιρός. Ξεκινώντας από αυτό, να πούμε ότι πραγματικά είναι σε μια πάρα πολύ δύσκολη κατάσταση. Όλη η Ελλάδα, όσον αφορά τους υποψήφιους πρώτα, τους εκπαιδευτές κατά δεύτερον και βέβαια σου λέω και την κοινωνία η οποία είναι σε μια αδράνεια, θα λέγαμε, χωρίς την ευθύνη, αν θέλετε, των ηθνών. Δηλαδή, εμείς οι ίδιοι δεν έχουμε καμία ευθύνη ως εκπαιδευτές. Ναι. Ούτε εσείς οι υποψήφοι οι οποίοι θα θέλετε να πάρετε το δίπλωμά σας και δεν μπορείτε. Ναι, μιλάμε για τα διπλώματα οδήγησης, ναι, λοιπόν. Ναι. Είμαι κι εγώ μία από εκείνους που περιμένουν να δώσουν. Ναι. Ναι. Ωραία. Καλή υπομονή, λοιπόν. Ευχαριστώ. Αυτό έχουμε δηλαδή να πούμε. Έχετε σκοπό να συνεχιστεί. Κοιτάξτε, δεν είναι θέμα δικό μας καταρχάς. Δηλαδή, οι εκπαιδεύσεις από την πρώτη στιγμή ήταν τα θύματα μαζί με εσάς τους υπόλοιπους. Mm. Ξεκίνησε αυτή η αποχή από τις εξετάσεις από τους εξεταστές των υποψηφίων οδηγών, οι οποίοι, να σημειώσουμε εδώ, οι εξεταστές δεν έχουν καμία σχέση με τον κλάδο των εκπαιδευτών. Είναι υπάλληλοι του Υπουργείου Μεταφορών των Περιφερειακών, των Περιφερειών ουσιαστικά. Καμιά φορά τα μπερδεύουμε. Εγώ το είχα στο μυαλό μου συνδεδεμένο τους εκπαιδευτές. Είναι το αυτονόητο που έχετε. Το απολύτως αυτονόητο. Ότι θα έπρεπε οι εξεταστές να είναι η συνέχεια των εκπαιδευτών ή τέλος πάντων μετά από κάποιο χρονικό διάστημα να περνάνε στην εξέταση. Αυτό είναι το απολύτως φυσιολογικό. Αλλά επειδή ζούμε σε μια χώρα που το φυσιολογικό δεν είναι πάντα φυσιολογικό και επειδή πρέπει να το αναλύουμε συνεχώς, ναι, εδώ δεν είναι. Οι εξεταστές είναι υπάλληλοι, δημόσιοι υπάλληλοι των περιφερειακών ενωτήτων της χώρας που έχουν σχέση και λίγο με το Υπουργείο Μεταφορών. Έτσι λοιπόν για διάφορους λόγους, κάτι οικονομικούς, κάτι που θέλανε να αλλάξουν, που δεν θέλανε κλπ. Έγινε αυτή η μεγάλη εποχή. Να σημειώσουμε εδώ πέρα ότι όλο αυτό το διάστημα και τρία χρόνια ανακοινώνεται από το Υπουργείο Μεταφορών ότι θα αλλάξει, θα το έχετε ακούσει φαντάζομαι και εσείς, έτσι, θα αλλάξει το σύστημα εκπαίδευσης, το σύστημα εξέτασης κλπ. Θα αλλάξει ως προς τι. Έλατε, αυτό είναι το ερώτημα και το δικό μας. Ωραία. Εμείς λοιπόν λέγαμε ότι ναι, πραγματικά πρέπει να αλλάξει. Δηλαδή, ως Πανελλήνιος Σύλλογος Εκπαιδευτών Οδήγησης, λέμε ότι αυτό το σύστημα εκπαίδευσης, παύλα εξέτασης, ό,τι είχε να δώσει, το έδωσε. Τώρα και χρόνια.
Δηλαδή δεν μπορούμε να εξετάζουμε υποψηφίους και να ζητάμε από τους υποψηφίους να έχουν γνώσεις που έπρεπε να έχουν τη δεκαετία του 80. Ναι. Καταλάβατε. Εγώ έχω πάρει δίπλωμα πριν 8,5 χρόνια. Mm-hmm. Οπότε, σχετικά νωρίς, ναι. Θέλω, ναι. Τι να αλλάξει λοιπόν, δηλαδή, τι επιθυμείτε εσείς? Εμείς επιθυμούσαμε καταρχάς οι άθλιες εξετάσεις που γίνονται όσον αφορά τα θεωρητικά να σταματήσουν πρέπει σε αχλές ερωτήσεις. Γιατί καλείτε άθλιες? Γιατί είναι πανάθλιες. Ως προς το περιεχόμενό τους. Δηλαδή, δεν μπορείς παράδειγμα σήμερα να ζητάς από τον υποψήφιο να σου απαντήσει αν, μάλλον τι είναι ο πολλαπλασιαστής ή τι είναι το τρισιπιτέρ. Κάτι που δεν υπάρχουν. Δεν υπάρχουν. Ναι. Δεν είναι ανάγκη να τα ξέρουμε αυτά. Όχι, δεν υπάρχουν στα αυτοκίνητα. Α, πλέον. Πλέον. Φανταστείτε. Καταλάβετε. Μπορεί να βρούμε ένα πολύ παλιό 25 ετίας αυτοκίνητο, αλλά όχι. Έτσι. Αυτά τα πράγματα, σας είπα ένα παράδειγμα. Ναι, ναι. Και άλλες τέτοιες πολλές ερωτήσεις, πάρα πολλές, αχλές, αχλότατες, βρίσκουμε μέσα στο βιβλίο. Και να σου πάω στην ύλη που εξετάζεται. Για τα θεωρητικά μαθήματα, πάντα μιλάμε έτσι, για τα σήματα κοινών. Αυτά δεν έχουν αλλάξει τόσα χρόνια, δηλαδή. Όχι. Το 2000 έγινε η πρώτη έτσι, η αλλαγή, άλλαξε λίγο το σύστημα το παλιό που υπήρχε. Μπήκαν κάποια πράγματα, υπήρχαν θετικά. Για να μην είμαστε απόλυτοι σε όλα, έτσι. Υπήρχαν θετικά στοιχεία. Όπως η καθιέρωση της υποχρεωτικής εκπαίδευσης και της θεωρητικής εκπαίδευσης. Έτσι. Ναι. Αυτά ήταν καλά. Δεν υπήρξε όμως ο απαιτούμενος έλεγχος που έπρεπε να υπάρξει και το έχουμε καταγγείλει πολλές φορές και ως άτομα αλλά και ως συλλογικότητες. Έτσι λοιπόν εκφυλίστηκαν στην πορεία. Και αυτό το δηλώνει και το ίδιο το Υπουργείο, δεν το λέμε μόνο εμείς. Δηλαδή, θα έχετε ίσως ακούσει ή θα σας έχουν πει ότι ξέρετε, δεν είναι υποχρεωτικό να κάνετε θεωρητικά μαθήματα. Ναι, ισχύει αυτό. Έτσι. Είναι λάθος μέγα. Για ποιο λόγο? Ο νόμος θα μπορούσαμε είναι να τα μαθαίνουμε από το βιβλίο. Και να πηγαίνουμε να δώσουμε. Ναι, βλέπετε ότι συνδυάζεται μόνο την εξέταση. Εγώ δεν είπα την εξέταση. Λέμε την εκπαίδευση. Άρα έχουμε αφήσει την εκπαίδευση στην άκρη. Σωστή. Πραγματικά δεν είναι δύσκολο το να μάθεις ένα βιβλίο ή κάποια ύλη και να πάει την εξεταστή. Το πιο εύκολο πράγμα είναι να μαθαίνεις πολλά πράγματα. Έτσι. Η σχέση σου όμως με την οδική κυκλοφορία, όταν για πρώτη φορά έρχεσαι σε επαφή ενήλικες άνθρωπος, θα πρέπει να έχει μια σειρά, μια συνέχεια. Mm-hmm. Στο εξωτερικό, οδική κυκλοφορία μπαίνει στο σχολείο από 6 χρονών. Ναι. Μαθαίνουν τα παιδιά από 6 χρονών για τη σωστή οδική κυκλοφορία γενικά και του οδηγού και του πεζού, γιατί πρέπει να συμπεριφερόμαστε σωστά, τι συμβαίνει. Οπότε έχεις μία εμπειρία από το δημοτικό. Μου φαίνεται τελείως ουτοπικό εμένα που πρώτη φορά σε επαφή ήρθα φέτος με το δρόμο. Έτσι και ευχόμαστε σε αυτές τις περιπτώσεις να τύχετε σε καλούς συναδέλφους, γιατί όπως όλους τους κλάδους υπάρχουν και οι συνάδελφοι οι οποίοι δεν κάνουν καλά τη δουλειά τους. Έτσι. Ευχόμαστε λοιπόν σε αυτή την περίπτωση να είμαστε οι τυχεροί που πάτε σε ένα καλό συνάδελφο, εκπαιδεύεστε σωστά, γίνεται σωστά η εκπαίδευση και βγαίνετε τουλάχιστον με σωστές γνώσεις στον δρόμο. Αυτή είναι η ευχή μας και αυτό να το επιδιώξει όλος ο κόσμος, γιατί μας ακούνε, έτσι. Από εκεί και πέρα του ότι είναι υποχρεωτικά, είπαμε όλα αυτά τα πράγματα, βεβαίως στην πορεία κάποια πράγματα αλλάζουν. Εξυγχρονίζεται η κοινωνία, εξυγχρονίζονται τα αυτοκίνητα, εξυγχρονίζονται οι συνθήκες κυκλοφορίας, πρέπει να γνωρίζουμε. Εμείς λοιπόν ως Πανελλήνιος Σύλλογος Εκπαιδευτών Οδήγησης λέμε ότι πρέπει να εγκαταλείψουμε πλέον αυτή την καραμέλα που λέμε το δίπλωμα. Έτσι. Εμείς λέμε για, ας το πούμε πάλι δίπλωμα, έτσι, το δίπλωμα κινητικότητας. Όχι το δίπλωμα του αυτοκινήτου, δίπλωμα κινητικότητας. Δηλαδή σήμερα έχουμε ανάγκη ως χρήστες του δρόμου να γνωρίζουμε πολύ περισσότερα πράγματα. Και να εξελισσόμαστε. Ακριβώς. Την ίδια στιγμή που είσαστε οδηγός, μετά από λίγο είστε πεζός. Δεν είστε. Ακριβώς. Αυτοκινήτου. Δεν είστε ποδηλάτης. Ποδηλάτης. Δεν είστε, ξέρω εγώ, πεζός. Το είπαμε. Και κινδυνεύεις διπλά. Ναι, δεν είστε. Οπότε και ένας πεζός θα χρειάζεται δίπλωμα. Βεβαίως, όλη η κινητικότητα. Εμείς ως εκπαιδευτές οδήγησης του Πανελλήνιου Συλλόγου Εκπαιδευτών Οδήγησης. Λέμε ότι πρέπει να έχουμε δίπλωμα κινητικότητας, να γνωρίζουμε όλες τις καταστάσεις. Τη συμπεριφορά μας στον δρόμο. Ακριβώς. Δηλαδή, πολλές φορές έρχονται στο γραφείο μου παιδιά σαν εσάς και λένε: ας θέλω να βγάλουμε δίπλωμα. Να βγάλουμε δίπλωμα. Τι θέλουμε να κάνουμε? Να παίρνουμε. Τι να παίρνουμε? Να παίρνουμε το αυτοκίνητο, να παίρνουμε τη μηχανή. Πού θα πας? Θα πηγαίνω ξέρω εγώ για καφέ. Ωραία, από πού? Το μας θα πας, να πάμε στο Ηράκλειο. Καταλάβατε. Αυτό έχει να κάνει με τη γενικότερη κινητικότητα. Δηλαδή, να προσανατολίσουμε τον κόσμο. Προς ποια κατεύθυνση πρέπει πλέον να οδηγούμαστε. Γιατί σας λέω,
Το θέμα της οδικής ασφάλειας δεν είναι μόνο να χειρίζομαι καλά το αυτοκίνητο. Αυτοί που σκοτώνονται καθημερινά στους δρόμους, σας πληροφορούν πολύ καλοί χειριστές του δρόμου. Πάρα πολύ καλοί χειριστές. Δεν γνωρίζουν όμως σωστή οδική συμπεριφορά. Πολλά είναι εκείνα που δεν γνωρίζουν και βεβαίως είναι μέσα η οδική συμπεριφορά και άλλα και άλλα και άλλα. Έτσι. Η μετακίνησή μας σήμερα είναι ένα κεφάλαιο τεράστιο. Τεράστιο. Και πόσο μάλλον στους δρόμους της Κρήτης. Ναι, βεβαίως. Δηλαδή, δέστε το εξής. Ξέρετε πόσος κόσμος κυκλοφορεί καθημερινά και μετά από λίγο καιρό που ανοίγουν τα ξενοδοχεία μόνο για να πάει στη δουλειά του. Δηλαδή, για να πάει παράδειγμα στα Μάλια στο ξενοδοχείο, τελικά είναι υποχρέωσή του να πάει με το δικό του αυτοκίνητο. Είναι ερώτημα. Πάρα πολλοί όμως συντοπίτες μας, πάρα πολλοί νέοι σαν εσάς, θέλουν να πάνε στη δουλειά για να πάρουν 450 ευρώ ή 700 και πρέπει να αγοράσουν ένα αυτοκίνητο ή ένα μηχανάκι για να μεταφερθούν. Δέστε το. Ναι, παίζει καθοριστικό ρόλο. Αυτά τα πράγματα πρέπει κάποια στιγμή να τα δούμε. Βέβαια, το μακραίνουμε λίγο γιατί είναι έτσι πολύπλοκο το θέμα. Ναι, όμως και ενδιαφέρον. Ναι, και έτσι αυτό πρέπει, ναι, να το δούμε και να δούμε ότι όταν λέμε ότι πρέπει κάτι να αλλάξουμε, τι είναι. Να ξέρουμε τι πρέπει, έτσι, να αλλάξουμε. Μόνο να αλλάξουμε τις εξετάσεις. Όχι, δεν είναι αυτό. Έτσι. Αλλά στην προκειμένη περίπτωση, το σύστημα τούτο που χωλαίνει πάρα πολύ είναι και στις εξετάσεις. Γιατί στις εξετάσεις δυστυχώς δεν βγαίνουν αυτά που γνωρίζετε. Δηλαδή, αυτά που σας έμαθα ο δάσκαλός σας, δεν θα τα βγάλετε όλα. Δηλαδή, δεν θα δείξετε το τι πραγματικά γνωρίζετε. Μέσα από κάποιες στημένες φάσεις που λέμε, στατικές φάσεις, θα δείτε αν μπορείτε να πάρετε δίπλωμα ή όχι. Και τι είναι τελικά το δίπλωμα. Ξέρουμε να κάνουμε οπισθοπορία με στροφή ορθογωνία, ξέρουμε να κάνουμε παρκάρισμα, αλλά. Ξέρουμε κι άλλα. Ποιος είναι η προτεραιότητα στο roundabout που ποτέ δεν γίνεται. Και αυτό, ναι, και αυτό το ξέρουμε. Έτσι. Τελικά ποιος έχει. Πού. Ποιος έχει προτεραιότητα στο roundabout. Έχεις δώσει εξετάσεις. Έχω δώσει εξετάσεις. Έχει και δίπλωμα. Με αυτά που έμαθα εγώ, έχει προτεραιότητα αυτό που είναι μέσα, που είσαι στο κυκλικό. Αλλά κάποιοι μου λένε ότι. Όταν δεν ισχύει αυτό. Δεν μιλάμε για φανάρια τώρα. Ναι. Μιλάμε αν δεν υπάρχουν φανάρια. Για σήματα. Τα σήματα. Με την προτεραιότητα. Λοιπόν, τώρα πρόσφατα τα έδωσα. Δεν υπάρχουν σε όλα τα roundabout σήματα. Όταν δεν υπάρχει σήμανση, ισχύει από δεξιά προτεραιότητα αυτό που εισέρχεται. Συγγνώμη, γιατί όταν υπάρχει σήμανση στο Ηράκλειο, το βλέπει να συμβαίνει αυτό. Εντάξει, συμβαίνει. Όλε τι φορέ που έχω μείνει, τα κινδυνεύουμε όλα. Κινδυνεύουμε όλα. Η οδική ασφάλεια είναι ένα τεράστιο κομμάτι, πάρα πολύ μεγάλο. Ξεκινάει σαφώ από την οικογένεια. Από την παιδική ηλικία, οι ψυχολόγοι λένε ότι όταν μάθουμε στα παιδιά μέχρι 6 χρόνων, αυτό έχουμε. Έτσι είναι, σε όλα τα πράγματα. Έτσι, καταλάβατε. Επειδή δεν έχουμε όμως πολύ χρόνο, να έρθουμε λίγο στο σωστά, παρόν. Ναι, ναι, ναι. Μακρηγορήσαμε λίγο, δεν πρέπει. Λοιπόν, τις απεργίες, στο παρόν. Εξετάσεις δεν γίνονται. Υπήρχε ένας νόμος που, ένα νομοσχέδιο μάλλον, που για κάμπος χρόνια ήταν, γίνεται, έρχεται, φεύγει, μπαίνει, βγαίνει. Τελικά ψηφίστηκε προημερών και από την Τρίτη που μας πέρασε είναι νόμος του κράτους. Μόνο που ο νόμος αυτός του κράτους ήρθε να εφαρμοστεί την Τρίτη και δεν μπορεί να εφαρμοστεί. Για ποιο λόγο? Γιατί λέει παράδειγμα ότι ο υποψήφιος που θα έρθει να εξεταστεί θα πρέπει να έχει μαζί του ένα ασφαλιστήριο, συμβόλαιο, ότι ασφαλίζει δηλαδή το αυτοκίνητο, τον εξεταστή που θα είναι μέσα, τον εκπαιδευτή που θα είναι μέσα, τους τρίτους γενικότερα, έτσι, αστική ευθύνη κλπ. Κλπ. Και πρέπει να του ασφαλίσει. Για να μπορεί να μπει μέσα, γιατί θα κάνει μόνο του εξετάσεις, δηλαδή θα είναι εκτός κάποια στιγμή, θα είναι εκτός αυτοκινήτου και ο εκπαιδευτής και ο εξεταστής, όταν παράδειγμα κάνει τους ερήμους. Άρα σε εκείνο το χρονικό διάστημα θα πρέπει να είναι πλήρως ασφαλισμένο. Mm. Έλα όμως που δεν μπορεί να ασφαλίσει ο υποψήφιος, εσείς δηλαδή που δεν έχετε δίπλωμα, δεν μπορείτε να φτιάξετε συμβόλαιο. Καμιά ασφαλιστική εταιρεία δεν λέει ότι θα ασφαλίσω αυτόν τον οδηγό. Καταλάβατε. Άρα επομένως, εξ αρχής δεν μπορεί να γίνει. Ωραία. Μια πληροφορία πριν από λίγο ήταν ότι σε μια συνεργασία που είχαν η Πανελλήνια Ομοσπονδία, η δικιά μας εχθές, με τις ασφαλιστικές εταιρείες, με την Ένωση Ασφαλιστικών Εταιριών, η Ένωση Ασφαλιστικών Εταιριών είπε ότι δεν μπορούμε να βγάλουμε τέτοιο ασφαλιστικό προϊόν. Άρα εξ αρχής αυτός ο νόμος δεν μπορεί να περπατήσει. Έχει άλλα πολλά. Έχουμε και άλλα πολλά. Δηλαδή, χρειάζεται να έχουμε πίστες. Που δεν έχω. Πίστες. Δηλαδή κάποιους χώρους μεγάλους που μέσα εκεί. Όχι να χορέψουμε. Για να μάθουμε. Όχι να μάθουμε. Για να εξεταστούμε. Ναι. Καταλάβατε. Εκεί λοιπόν στις πίστες αυτές θα γίνονται οι ελιγμοί, δηλαδή η οπισθοπορία με στροφή και παρκάρισμα μόνοι σας. Θα είναι εκτός και ο εκπαιδευτής και ο. Μέσω κάμερα, αν δεν κάνω λάθος.
κάμερες θα μπουν λίγο αργότερα, λέει. Με υπουργική απόφαση. Δηλαδή, αυτός ο νόμος για να λειτουργήσει θέλει καταρχάς 20 υπουργικές αποφάσεις για να λειτουργήσει. Κοιτάξτε, όλα αυτά είναι πραγματικά πάρα πολύ καλά σχέδια για να γίνουν. Εγώ δεν θα ξεχάσω ποτέ που έβρεχε, που περνούσε από πίσω η Νταλίκα, που έπρεπε εγώ να κάνω πιστοπορία στην Αλικαρνασσό, μέσα σε ένα χαμό. Εννοείται ότι όλο αυτό είναι απαραίτητο. Αλλά τώρα ξαφνικά. Εμείς λέμε ότι είναι απαραίτητο ούτε η γωνία ούτε το παρκάρισμα. Και το λέμε μετά γνώση λόγου. Δηλαδή, κανείς δεν σκοτώθηκε στο παρκάρισμα, κανείς δεν σκοτώθηκε στο πιστοφορία με στροφή. Σκοτώθηκαν όμως στο εθνικό δίκτυο, στο επαρχιακό δίκτυο, στο αστικό δίκτυο, από διάφορες άλλες αιτίες. Ήταν καλύτερα να δώσουμε προσοχή σε αυτό το κομμάτι και να παραλείψουμε όλα τούτα. Έτσι. Και αν δεν τα παραλείψουμε, να δώσουμε προσοχή στο άλλο κομμάτι. Τεράστιο πρόβλημα υπάρχει. Το ότι υπάρχει αδιαφάνεια υπάρχει. Θα σας πω άλλη μια είδηση, φαντάζομαι ότι διαβάζετε σήμερα. Το πρωί στην Αττική, στη Νότια Αθήνα που λέμε, στον Μπραχάμι συγκεκριμένα, στη διεύθυνση μεταφορών εκεί, συλλάβανε 9 άτομα που είχαν στήσει ένα κύκλωμα και έδιναν διπλώματα. Πλαστά διπλώματα. Ναι. 9 άτομα από τα 7 ήταν υπάλληλοι του Υπουργείου και οι 2 ήταν εκπαιδευτές οδήγησης. Έτσι. Εννοείται ότι καταδικάζουμε τέτοια φαινόμενα. Εννοείται ότι χαιρόμαστε που το Υπουργείο έβαλε χέρι σε αυτό και να βάλει και σε άλλο οπουδήποτε. Έτσι. Ασφαλώς και δεν χαιρόμαστε που η κοινωνία έχει τέτοια φαινόμενα. Αλλά δυστυχώς αυτή είναι η κοινωνία μας. Μία τελευταία ερώτηση πριν κλείσουμε. Στο διατάφτα πρόβλημα. Δεν γνωρίζουμε λοιπόν. Πότε θα κάνουμε εξτάσεις, δεν ξέρουμε. Μάλιστα. Δεν ξέρουμε. Πότε θα κάνουμε εξτάσεις, δεν ξέρουμε. Άρα νόμο έχουμε. Θα κάνουμε κυρίως υπομονή. Ναι, μόνο υπομονή. Νόμο έχουμε. Έτσι. Μπορεί να μην είναι ότι καλύτερο, αλλά νόμο έχουμε. Και είχαμε. Αλλά δυστυχώς δεν ξέρουμε πότε θα ξεκινήσουμε. Είμαστε σε μια πολύ δύσκολη κατάσταση και εμείς οι εκπαιδευτές που τρέχουν τα έξοδα και δεν μπορούμε να τα απεξέλθουμε. Βεβαίως οι υποψήφοι, έτσι και όλη η κοινωνία όπως προείπαμε, και δείχνει και ένα κακό σημάδι για την γενικότερη εικόνα του κράτους πώς λειτουργεί σε ένα τέτοιο κορυφαίο θέμα όπως είναι η οδική ασφάλεια. Το οποίο είναι και πολύ σημαντικό. Μακάρι να λυθεί σύντομα το πρόβλημα, μακάρι να γίνει ό,τι καλύτερο. Εμείς το ζητάμε. Εύχομαι να πάρετε τα διπλώματά σας σε σύντομα. Ευχαριστώ πολύ. Εγώ έχω μείνει μόνο. Να έχει υπομονή μεγάλη και εσείς και οι φίλοι τηλεθεατές μας. Ίσως σας ξαναχρειαστούμε λοιπόν στην παρέα για να μάθουμε νεότερα και να εξελίξουμε. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά.